Ηρακλάρα Μάγκα, έχεις όλο το σύνολο να ήσουν κιθαρίστα στο Slipknot. Εύκολα. Σεβασμός σε όλους σας. Είστε το πιο συμμαθητικό αθλητικό stream. Την επόμενη χρονιά, okay. Άλλο αυτό. Αυτό έχει συμβόλαιο με μια ομάδα, τελειώνει και πα στην επόμενη. Ρε, αλλά αυτό και μου έκανε εντύπωση. Συγγνώμη, Αντώνη, που στο έχει κάνει νέο donate και λέει. Τον ευχαριστώ για τα που με λέει έτσι, με εμένα Μάγκα και ότι θα ήμουν σαν κιθαρίστας, λέει, το Slipknot. Αυτούς δεν τους ξέρω. Slipknot, ρε μάλλον. Δεν τους ξέρω. Δεν τους ξέρω. Μέχρι και εγώ τους ξέρω. Δεν τους ξέρω. Μην το παρεξηγείτε. Μην το παρεξηγείτε. Ακή, πώς τους ξέρεις εσύ? Τους ξέρω. Έχω πολλούς φίλους μεταλλάδες και τέτοια. Α, οκ. Εγώ έχω μπει παιδιά σε Motorhead, Megadeth και τέτοια, Slayer και αυτά. Flames. Slipknot. Δηλαδή θυμάμαι τις μπλούζες που άστα πιτσιρικάδες και φοράγανε φίλοι μου. Slipknot. Όχι, όχι. Εγώ δεν το... Αυτούς τους σατανάδες. Ο σατανάς θα νικήσει, μάλλον. Ο σατανάς και λέει και σεβασμούς όλους. Λέει σε όλους θα τον ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Και Αντώνη μου... Όχι, δεν τους ξέρω. Αυτές οι μπλούζες Slipknot. Αυτές οι μπλούζες Slipknot, Άκη μου, είναι αυτές που ευχόταν η Μάνος να τις πλύνει στο 90 και να μην τις ξαναβάλεις. Δηλαδή, είναι Μάνο, δεν μπορεί να κακοπλύνει ρούχα. Όχι, εγώ ήμουν μόνο παιδί με στάμπες, κολάν και τέτοια τα Maiden. Τον Eddie να βγαίνει από πίσω σε αμάνικο τζιν και αυτά. Όταν πήγαινα στο γήπεδο, βεβαίως. Εγώ μεγάλωσα με γαλλικά και στη σπίτι με πιάνουν. Ήταν εκείνη η εποχή που συνήθως όσοι πηγαίναν στο γήπεδο και θέλανε να είναι και καλά, και όχι καλά, να είναι ρε παιδί μου, ξέρεις, πιτσιρικάδες. Τώρα να δείξουμε και λίγο το γήπεδο, ο παδός χούλιγκαν, αλλά δεν ήταν χούλιγκαν, καταλάβατε πώς το λέω. Ντυνόντουσαν έτσι. Είχαν όλοι ένα ίδιο στυλ, δηλαδή 80 μέχρι μέσα 90. Παντελόνι σωλήνα. Ναι, μαλλιά πάνω. Μετά, εγώ ήμουν, επειδή στο γήπεδο ήμουν με κολάν τότε, αυτό το που φορές δεν είμαι κολάν. Ναι. Κολάν, έστω, δηλαδή, ας σε φανταστώ με κολάν. Κάστε ρε! Δεν θέλω να το Δεν υπάρχουν κινητά. Υπάρχουν φωτογραφίες, άμα θέλεις να σου δείξω. Φέρε μια φωτογραφία να τη βάλουμε, να σε δω με κολάν. Gate 7 Gate 7 είχε μπρελόκ, να κρέμεται, το ξέρεις, στο παντελόνι και το σήμα του Ολυμπιακού στο πλάι. Επιστήμον! Μαρτίνι.